έγινα και πράκτορας τώρα. Ποιος εγώ, ποιος εγώ. Τους τα έδωσα όλα. Με θυμάστε, υπήρχε πιο φλοκερός αριστερός από μένα. Εντάξει, μπορεί να μην ήμουν τόσο κομμουνιστής όσο ο Κατρούγκαλος, αλλά δεν ήμουν και του πεταματού. Συγκλονιστικά πράγματα. Τι έγινε, ρε φίλος. Με διαγράψανε από το ΣΥΡΙΖΑ. Μα είναι δυνατόν, εσένα ρε μάνα μου. Εμένα. Απ' τις αρχές του καλοκαιριού είχαν φανεί κάποια σύννεφα στις σχέσεις μας. Υπήρξαν κάποιες διαφορές. Ιδεολογικές. Ιδεολογικές, κάτι δοσοληψίες που είχαμε, κάτι μπαρ, κάτι ξεπλήματα, προστασίες που έκανε ο Πρεκατές, όχι εγώ. Εμένα με ξέρετε, είμαι βράχος αριστερής ηθικής. Όλα αυτά, συν κάτι λόγια που έβαλε ο Καρανίκα στον Κυραλέκο για μια εταιρεία που είχα στήσει με τον Μιλιτζάν για να καθαρίσουν το Σαρονικό από την κοιλίδα του Κουρουμπλή. Να τη διαγραφή. Πολύ θέλει να σου γαμηθεί η ζωή. Μούτσα έφαγα. Και τώρα τι θα γίνει. Τώρα με διέγραψαν. Συνεκλήθη η Επιτροπή Διοντολογίας και με διέγραψαν. Άρα, κομμένες οι σχέσεις με ΣΥΡΙΖΑ. Με πέταξαν σαν την τρίχα από τα αρχίδια τους. Σαν την τρίχα από το ζυμάρι, δεν λέμε. Πολιτικά είμαι άστεγος. Οι σχέσεις μου με την αριστερά τελείωσαν. Το γλυκό ταξίδι του αγώνα και της επανάστασης τελείωσε. Κύριε διαβολικέ πρόεδρε των Ηνωμένων Πολιτειών, President of the United States, Devil President, που όμως έχετε καλό σκοπό, με έστειλε ο κύριος Τσίπρας να σας μεταφέρω ένα-δύο πράγματα που ο ίδιος δεν πρόλαβε να σας πει. Καταρχήν, φωνιάδες των λαών Αμερικάνοι, πάνω οι βάσεις του θανάτου, κάτω, ΕΟΚ και ΝΑΤΟ, ΝΑΤΟ, 1-0. Το φασισμό βαθιά καταλαβέτων δεν θα προκάνει μόνος, βοήθησέ τον. Από συνθήματα αυτά. Και ότι αν γίνεται την αναβάθμιση αυτή των F-16, να την πληρώσουμε σε 100 δόσεις. Έτσι το κάνουμε εμείς εδώ. Αλλιώς αν δεν γίνεται, εκτός από τη Σούδα, μπορούμε να σε εκχωρήσουμε και τη μισή Πελοπόννησο. Με τους Πελοποννήσιους. Να έχουμε και ένα κέρδος. Επίσης, go back, Madame Donald. Peace. Σταματημένο, φεύγει ο χρόνος και το χθες είναι νεκρό. Κλείνει η μοίρα το ρομάντζο το πικρό. Κλείνει η μοίρα το ρομάντζο το πικρό. Ποιος να το περίμενε. Αλλά έπρεπε να το έχω φανταστεί. Δεν είμαι μόνο εγώ που έχω τέτοιο τέλος. Τρότσκι, Βελουχιώτη, Ζωή, Λαφαζάνης. Η αριστερά σκοτώνει τα καλύτερα μυαλά της. Γι' αυτό σε καθαίρεσαν και από διευθυντή του καναλιού. Γι' αυτό. Δεν ήμουν πια άνθρωπος της εμπιστοσύνης τους. Καλημέρα, κύριε διευθυντά. Πάρε μου φλαμπουράρε. Είμαι κι εγώ αθλητής και κάνω διάφορα πράγματα. Αυτό με χαροποιεί διπλά. Και θα ήθελα να μας δοθεί σήμερα μια ευκαιρία να σας γνωρίσω καταρχάς καλύτερα, να μου μιλήσετε για τα ζητήματα που σας απασχολούν. Ψάχνω τόσο εδώ και 2,5 χρόνια να δω ποια είναι η πρώτη επένδυση που έχει φέρει ο ΣΥΡΙΖΑ στην Ελλάδα. Δεν έχει φέρει καμία. Φραπόρτο, αεροδρόμια, Κόσκολα, Σαμαρά. Ο Μπάφος. Η πρώτη επένδυση στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα είναι. Το Χασίς. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Ναι. Θα προσπαθήσω ως νέος διευθυντής να βάλω μια προοδευτική σφραγίδα στην ενημέρωση.
Όχι, δεν θα αλλάξει πολλά. Κάποιες αλλαγές έκανα, μόνο χωροταξικές. Θα πάω με το ίδιο δυναμικό σε πρώτη φάση. Κάνα δυο προσλήψεις να τονώσω την ενημέρωση μόνο. Ωχ, θα φέρει άλλους. Κάτι άκουσα για την Έλλης Τάι. Δεν μας βλέπω καλά. Εμένα αν επήρε το αυτί μου, θα φέρει το Φουρδιώτη. Φουρδιώτη. Μπαλούρδο θα λέτε και θα κλαίτε. Δεσποινής, φωνάξε μου τον Μπαλούρδο. Τούτον δεν λειτουργούσε ποτέ. Έκαναμε το για εφέ. Δεν είπα εγώ να κάτσεις. Μα είμαι προ. Κι εγώ είμαι νυν. Λοιπόν, είχα αποφασίσει να σε εξαποστείλω. Με κράτησε ιδιοκτησία. Παραμένεις λοιπόν. Δεν μιλάς, δεν μου πρίζεις τα όμπαλα, κάνεις ό,τι σου λέω, το κανάλι στηρίζει Τσίπρα. Και η διοντολογία? Βράτε μου και στο διάλογο που θα μου πεις εσύ για διοντολογία. Ποια διοντολογία? Σε κανάλι δουλεύουμε, όχι σε μπουρδέλο. Αρχίζει νέος εμφύλιος. Δηλαδή? Δηλαδή κάτι σαν Μουρατίδης και Ασπατσίνα ένα πράγμα. Μα και λιώ. Δεσποινής, Δεσποινής, την Κυριακή θα καλύψετε τη δεύτερη κρουαζιέρα που διοργανώνει ο ΣΥΡΙΖΑ στη Μακρόνησο. Είσαι ή νιώθεις αριστερός, είσαι νιώθεις ή δηλώνεις αγωνιστής. Τότε ζήσε το μύθο σου στις κρουαζιέρες ΣΥΡΙΖΟ Tours Red Lines. Ταξίδεψε μαζί μας σε ιστορικούς προορισμούς και βγάλε τη δική σου αριστερίνστα story. Πάρε την πέτρα στον νόμο και νιώσε κι εσύ για τρεις μέρες εξόριστος. Μακρόνησος, Γιούρα, Λέρος, Αϊστράτης, Ανάφη και ειδικά για τις κρουαζιέρες Νοεμβρίου, προσφορά εντελώς δωρεάν. Μύκονος και Σαντορίνη, σαν ερωτευμένο συντροφουλίνη. Γίνε και εσύ μακρονησιώτης. ΣΥΡΙΖΟ Tours Red Lines. Έλατε τώρα να σχεδιάσουμε μαζί το δικό σου αγωνιστικό πακέτο. Γιατί σημασία δεν έχει ο αριστερός, αλλά το ταξίδι. Κοίτα, σύντροφε, εγώ σε κατανοώ. Και για την Κούβα και για τη Μακρόνησο. Ξέρω ότι σας ανάγκασε το αφεντικό να πάτε Μακρόνησο για να ξεπληθείτε από το ταξίδι στον Τραμπ. Αυτό το καταλαβαίνω. Δεν ξέρω τι έχουν πάθει όλες αυτές οι ξινές κνήτησες. Αυτό όμως που δεν μπορώ να καταλάβουμε τίποτα είναι που έκανες ολόκληρο ταξίδι από την Αθήνα, έβαλες το μαντιλάκι, το ποσέτ, το κόκκινο το επαναστατή, έβαλες και τα μούτρα της θλιμμένης Παναγιάς για να φτάσεις στη Μακρόνησο να πιάσεις την κολόνα. Και το βγάζεις και φωτογραφία. Πήγες να ξαποστάσεις, δεν ξέρω. Αλλά είναι η φωτογραφία των παιδικών μας χρόνων στις εκδρομές. Που έβγαζε φωτό ολικιάρχη στα αρχαία με ένα χάρτη στο ένα χέρι και μία τσάντα γκίνη στο νόμο. Όλοι την έχουμε αυτή τη φωτογραφία σπίτια μας. Τέλος πάντων, τι σπεσιαλιτέ έχει εδώ, τι λέει το μενού, που μας έφερε πάλι ο δικός σου, μας έχει ταράξει στο σεβίτσε με μυλοκόπη και στον παπαρουνόσπορο. Και στη σάλτσα γιουζού. Τι είναι το γιουζού καταρχήν? Χοιρινό φιλέτο με τσάτνεϊ σίκου. Όλο μαλακίες. Τι τρώνε. Τι πήρες? Το ραντεβού μου θα είναι. Ορνελά, άνοιξε. Εν μου αρέσει καθόλου που μου δίνουν όλοι εντολές τα μέσα. Τι θέλει αυτός εδώ? Δεν ξέρω. Πάντως μ' αρέσει η φούστα του. Είναι αυτός ο γνωστός από την τηλεόραση. Μάλλον είστε μεταγραφή στο κανάλι μας. Είναι φτασμένος, wow! Όχι στο χαλί! Όχι στο χαλί! Στο χαλί πατάω μόνο εγώ. Ένα πράγμα μου είναι από την εποχή της παντοκρατορίας μου. Δεν θα μου το μαγαρίσει ο κάθε... αυτό. Πέρασε. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Από εδώ ο νέος σας συνάδελφος. Ένας καταξιωμένος δημοσιογράφος της τολμηρής δημοσιογραφίας. Έχει μιλήσει με όλους τους μεγάλους άντρες της χώρας μας. Από σήμερα θα προείσταται του πολιτικού ρεπορτάζ. Θα πάρει και εκπομπή. Ορνέλα, στη διάθεσή σου να συνεργαστούμε. Καλησπέρα. Χαρά μου. Άτι ρουφιάνα της χαρμένη αηδίας. Λέλο, εσύ, δεν θα τα δέξω. Λέλος ο Μπιζερβές, στη διάθεσή σου να συνεργαστούμε.
Από πού την πήρες? Ποια? Τη φούστα. Νιώθω τόσο μόνος ξαφνικά. Τα είχα όλα και έμεινα στον Άσο. Και για όλα αυτά έφτασε μαλάκας! Μπαλούρδος. Δημοσιογράφος ΜΑΤ. ΜΑΤ δηλαδή, όχι όπως λέμε, σαγραί για αριστερό. Αστυνομικός ΜΑΤ. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Τι κάνουμε? Καλά. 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 Άργησες λίγο, ε? Όχι, άργησα. Άργησα. Άργησες. Πώς, 10 λεπτά. Πού πάμε? Όπου θες. Πάρκο. Εδώ έχει ψωνιστήρι, ε. Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρεις? Όχι. Δεν κυκλοφορείς? Κυκλοφορώ, αλλά όχι στο πάρκο. Α. Δεν είναι κυκλοφορώ, γιατί είναι κοντά και ο Τσίπρας, ο Καμένος. Και μπορείς να εργαστείς κατά λάθος. Κυκλοφορώ σε άλλες περιοχές. Έχει ένα ρομαντικό μπαγκάκι εδώ μέσα. Το ρομαντικό θέλω. Σταύρο, με όρεξη ήρθες, ε. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πολύ. Ναι, ναι, είναι ένα στοίχημα, το ξέρω. Δεν θα γίνουμε και ΕΡΤ. Τι γίνεται? Τι είναι όλοι αυτοί? Τι είναι αυτοί όλοι, παιδί? Νέες προσλήψεις. Είναι ουρά. Για πού? Για την έκδοση ηλεκτρονικού εισιτηρίου. Ομπα, βάζουν πλάτη τα κανάλια στις μαλακίες του Σπίρτζι. Θα εκδίδουμε και εισιτήρια τώρα. Όχι, αυτό είναι το τέλος της ουράς. Και η αρχή πού είναι? Στο Σύνταγμα. Είχε πολύ κόσμο σήμερα και έφτασε η ουρά ως εδώ. Από επιτυχία σε επιτυχία. Και δίνει στον τελευταίο τα χαρτιά να βγάλει και για μας. Μπα, τραγουδάει και στα μπουζούκια νέος προϊστάμενος. Να τον χαίρεστε. Νέο χτύπημα του Ρουβίκονα. Ανέβασαν και βίντεο. Γιατί καθούρα στο καμπάκι της λεκάνης, ρε. Ποιος το πας το. Μας ανατύχει την πεθέρα σου. Τι μπουκάνα τη ρουφιάνα. Τι μιλάς, ρε. Ήρας. Γιατί πιτσιλάς, ρε, όταν καθούρα στο καμπάκι της λεκάνης. Δεν το σέβεσαι. Ποιο δεν σέβομαι. Το καμπάκι, ρε. Και το καζαράκι δεν σέβεσαι που δουλεύει για το καμπάκι. Βρουμ βρουμ όλη την ώρα. Όλο το μαραθώνα έριξες προθές για να χέσιμο. Είχα φάει μπελιτζάνε, με έχει πιάσει η κοιλιά μου. Γιατί έχω φάει μπελιτζάνε, ρε! Μη μιλάς τώρα, μη μιλάς! Λοιπόν, άκουσέ με, λίγο. Λοιπόν, αν μάθουμε ότι συνεχίζει να κατουράς το καπάκι, θα βγάλουμε τη φωτογραφία σου και το όνομά σου σε όλη την πολυκατοικία. Όχι στην πολυκατοικία, θα ζηλευτώ. Μη μιλάς τώρα, είπα, μη μιλάς τώρα! Εάν το συνεχίσεις μετά το σημερινό, θα έρθουμε έξω από το σπίτι σου και θα σου σπάσουμε το κεφάλι. Somewhere in the Mediterranean. These men have been selected to write a page in military history. They are the best the Navy and Air Force have to offer. They've been brought together to form an elite squad of fighter pilots. Their mission, one of national security and international concern. These are the fearless pilots, the men who command them. Alexis Tsipras. Panos Kamenos. Call them the best of the best. Call them Hot Shots. Εμένα πάντως μ' αρέσει που λειτουργήσες σαν το μέσο Έλληνα. Που χρωστάει ένφια, εύκα, εφορία, κοινόχρηστα τα μαλλιά της κεφαλής του, αλλά φραντζέλικο το Σάββατο το βράδυ θα πάει. Έτσι και εσύ με τα F-16. Δεν γαμιέται που δεν έχουμε γιατρούς. Θα έχουμε αναβαθμισμένα F-16. Γιατί σε μια χρεοκοπημένη χώρα τι αγοράζεις? Τα δάνεια των φτωχών, να τους σώσεις από τις τράπεζες? Όχι. F-16 αγοράζεις. Παλιά θυμάμαι, στα χρόνια της Ευμάρειας, όταν κάποιος δικός μας πήγαινε στην Αμερική, ζητούσαμε δερμάτινο παλτό. Μετά ήρθε η κρίση, τα πρώτα χρόνια ζητούσαμε iPhone και τώρα με την αριστερά F-16. Hollywood, μας απογείωσες πλήρως. Εκτός, κρατάω και μια πισινή, εκτός εάν είναι αριστερό αντιυπεραλιστικό σχέδιο αφοπλισμού του εχθρού. Τα αγοράζεις όλα και δεν έχει με τι να πολεμήσει. Σατανικό. Και εσύ διαβολικός, ε. Οπ, ήρθε η ώρα για τον ύμνο. Η συγκίνηση είναι μεγάλη. Βάλε χέρι και ξεκινάμε. ΣΥΡΙΖΕ είναι εδώ,
μέσα σε υπολεύκο. Θα γινόταν κι αυτό για το σοσιαλισμό. Ούτε γη ούτε νερό λέγαν τον παλιό καιρό. Τώρα βρίσκονται εδώ στον φωνιά των λαών. Αλέξη ο κόσμος ρωτά, είναι αυτό αριστερά? Φασίστα είπες τον Τραμπ, Αναντάμ Παπαντάμ. Γιατί κλείς ρε μάνα μου, επειδή σε καθαίρεσα να πω διευθυντή? Κάμε υπομονή σιόρ, μπορεί να σε παρούσε κανένα talent show για κριτή. Δεν κλαίω για μένα. Αλλά, γιατί κλείς σιόρ? Για αυτούς. Χωρίς τους συντρόφους του από το Πασόκ και με την παρουσία μερικών προσωπικών τους φίλων, ράγησε η καρδιά μου. Και ήταν τόσο ταιριαστό ζευγάρι που κατεμοιάζαμε τους ανθρώπους. Μα ήταν τόσο ταιριαστή. Να ζήσουμε να τους θυμόμαστε. Μη στεναχωριέσαι. Θα ζήσουμε να τους πληρώνουμε. Παρακαλώ. Κύριε εκπρόσωπε, εδώ και καιρό θέλω να σας ρωτήσω πολλά πράγματα. Όπως για παράδειγμα για το ταξίδι του Πρωθυπουργού στην Αμερική ή για τα σιριζοτρόλ που αλωνίζουν στο διαδίκτυο, για την Μπάρμπι του Καμένου ή ακόμα και για την επικείμενη έξοδο στις αγορές. Αλλά αντί όλων αυτών, θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Έχετε πατήσει ποτέ Λέγκο Ξυπόλυτος? Αυτή είναι μια ερώτηση που μάλλον την περίμενα. Θα σας πω το εξής. Εδώ ποια είναι η διαδικασία, απλώς είναι καταγραφή ή είναι... Εδώ κύριε, κάνουμε την καταγραφή για το ηλεκτρονικό εισιτήριο, τις νέες βλακίες, του Σπίρτζι. Μια χαρά ήμασταν με το χάρτινο, τι το θέλουμε το ηλεκτρονικό? Τα μεταξωτά βρακιά θέλουν και επιδέξιους κόλους. Έχουμε πολύ κόσμο, γίνεται της πουτάνας. Και πάμε πολλές κατηγορίες. Κατηγορίες, κριτήρια, ηλικία, φύλο, ζώδιο. Βάλαν και ζώδιο οι αριστεροί. Επίσης χρειάζεται νούμερο παπούτσι, αποσμητικό μασχάλης, γιατί βρωμάνε πολύ. Οπότε κάνεις γενικό συντονισμό. Συντονίζω το μπουρδέλο του Σπίρτζι. Χάρηκα πολύ. Εγώ πάλι χαίστηκα. Τι έγινε πάλι, τι χάλασε? Τι 100 τηλέφωνα με πήρατε. Δεν έχω άλλη δουλειά να κάνω. Λέω, αυτός δεν είναι ο λογιστής από τη Μουρμούρα? Ναι, ο Ηλίας δουλεύει και σαν τεχνικός στο κανάλι. Με τα λεφτά του ηθοποιού μόνο δεν ζεις. Χαίστηκα. Για μένα τώρα είναι μάστρας. Δεν έχω ίντερνετ. Πρέπει να μου βάλεις ίντερνετ. Και κατά τη μεταφορά του υπολογιστή μου χάθηκαν κάποια σημαντικά προγράμματα που χωρίς αυτά δεν μπορώ να δουλέψω. Και γι' αυτό μωρέ με πήρατε τηλέφωνο. Έλα, φύγε. Αυτό που μου φέρονται όλοι σαν να με σκουπίδι, λες και τι τους έκανα, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Ούτε Σπυροπούλου τέτοια ταπείνωση που βγήκε και δήλωσε ότι δεν της μιλάνε πρώην συνεργάτες της. Το καλώδιο δικτύου δεν σκεφτείτε να το βάλετε? Για ένα καλώδιο μωρέ με φωνάξατε, άχρηστη! Και για τα προγράμματα. Πού να ξέρουμε, ανθρωπέ μου, δημοσιογράφοι είμαστε. Άμα ξέραμε τα τεχνικά, εσύ τώρα δεν θα έχεις μεροκάματο. Για ένα ίντερνετ το φωνάξαμε να μας βάλει, θα μας γαμίσει κιόλας. Καλά. Άμα του κάνει κέφι του ανθρώπου, θα το πούμε όχι. Εγωιτευτικός είμαι. Η Ανδρεία έγινε συνώνυμο της Ελλάδος και ο Έλληνας συνώνυμο του ήρωα. Οι ήρωες πολεμούσαν πια σαν Έλληνες και ο Έλληνας συνώνυμο του Έλληνα. Το πρωί που σχολήσα από τη δουλειά μου δίνανε το μεροκάματο τότε. Ήμουν και πιο ακριβό πληρωμένος τραγουδιστής της Αθήνας τότε. Και τα έβαζα εγώ για να μην τα χάσω σε Sherlock Holmes, στο βρακί μου. Ναι. Και πήγαινα, όπως ήμουν κουρασμένος, πήγαινα στην τουαλέτα. Βά, τα λεφτά μέσα στην τουαλέτα. Μια φορά μου δώσανε 2,5 εκατομμύρια τότε προκαταβολή σε επιταγές, να ψάχνω την άλλη μέρα να βρω τις επιταγές, να ψάχνω τίποτα. Τελικά μετά από 3 μέρες πάω στην τουαλέτα, πάω να διάσω το γαλαθάκι που πετάμε τα χαρτιά και βλέπω μέσα τις επιταγές. Το UG το κρατάω. Ναι, νομίζω το θέλει. Το U-Porn. Δεν ξέρω, είναι ξεπερασμένο. Και ποιος ξέρει μωρέ, εγώ ξέρω. Πού είναι ο άλλος, πού πήγε ο άλλος? Σιγά άνθρωπε μου, τι φωνάζεις, μέχρι έξω ακούγεσαι. Φαΐ πήγα να φέρω. Μπας και μπουκώσεις και σκάσεις λίγο σήμερα. Τι έφερες?
βγήκα στην παρανομία. Τρώω κρέας. Είμαι σπισιστής. Τι είσαι, πονάει? Για την ώρα όχι. Δεν ξέρω τι θα γίνει μετά στην τουαλέτα. Βρήκα κρεοπολείο στα Εξάρχεια που δεν έχει καεί. Και μπούκαρα να πάρω μερικά καλαμάκια. Και την ώρα που τα αγόραζα, μπούκαραν οι άντις πισιστές. Και τα έκαψαν με μολότοφ. Το κρεοπολείο? Όχι, το πελεκούδι. Τα καλαμάκια έκαψαν. Κάνε δουλειά σου εκεί που θα κρυφακούσεις κιόλας. Το Pornhub, το κρατάω. Βέβαια, τι ρώτηση είναι αυτή? Το Only for Adults. Κι αυτό? Μα φυσικά. Το Only for Adults είναι ο καταλήτης του ρεπορτάζ. Αυτά θα φάμε. Τα έκαψαν οι μολότοφ. Τα παραέκαψαν, φαίνεται. Ρε φίλος πρώην, κύριε Διευθυντά, και για την ώρα είπα στην ΟΜΕΒΙΤΑ. Τι είναι αντισπισιστές? Νομίζω αυτοί που δεν τρώνε κρέας. Ομό. Ομό. Αίμα δεν θέλουν να βλέπουν. Ψημένο μια χαρά το τρώνε. Έλα, μωρέ, τώρα μαλακίες του ΣΥΡΙΖΑ κάθε μέρα και μια καινούρια λέξη. Μια χαρά, μωρέ, ήταν οι προηγούμενοι. Ω, ούτε σεξισμό ξέραμε, ούτε ομοφοβία, ούτε αντι... Αντισπισιστές. Αντισπισιστές αυτοί, ναι. Μίλα, ανθρωπέ μου, και μου βγάλες την ψυχή τόση ώρα. Δικός μας είσαι. Μπράβο. Συμφωνώ και επαυξάνω. Μια χαρά ήταν οι προηγούμενοι. Φάτω. Γεια σου, Κυριάκο. Χαίρομαι πολύ για τη συνάντησή μας εδώ στον Ημιτό. Είσαι ο εκλεκτός του σύμπαντος, ο κομιστής των διαγαλαξιακών γνώσεών. Είσαι η επιλογή μας, αρκεί να κοιτάξεις το φιλό σε αυτή την τράπουλα. Η σκέψη σου και το βλέμμα σου μου λέει να κάνω αλλαγή φύλου. Βλέπω, εγκρίνεις αυτή την αλλαγή φύλου. Σωστή αλλαγή φύλου, σωστή αλλαγή φύλου, σωστή αλλαγή φύλου. Αν θες να κυβερνήσεις, πρέπει να μεταφέρεις τους γήινους την κουβέντα μας αυτή. Πήγαινε γρήγορα. Ραν, πουλί, ραν, πουλί, ραν, πουλί, ραν. Άγιο είχαμε. Άγιο είχαμε. Δεν λες καλά που δεν μας έλαχε να είμαστε τίποτα 15χρονα, να μας κυνηγάει τώρα η μάνα μας να αλλάξουμε φύλλο. Να έρχεται στο σχολείο τα διαλύματα, να μας αλλάξει φύλλο που φοράμε από το πρωί το προηγούμενο και έχουμε υδρώσει. Άσε που δεν θα μπορούμε να πατάμε ούτε στον Ημιτό τώρα. Μην έρθει κανένας εξωγήινος και μας αλλάξει φύλλο στο ξεκούδουνο. Καλά τα λες εσύ όμως, καλά τα λες. Καλά έκανες και δεν το ψήφισες. Μα είσαι όριμος 15 χρονών να διαλέξεις φύλλο. Όριμος είσαι 15 μηνών να διαλέξεις θρήσκευμα. Τι είναι αυτά, τι μαλακίες είναι αυτές? Πάντως σε παραδέχομαι. Την ώρα που οι Σιριζέοι νομιμοποιούσαν τα τρανς, εσύ έκανες άνοιγμα και στα ούφο. Λες οι αριστεροί, γιατί νομιμοποιούν τα τρανς που τους ψηφίζουνε? Να νομιμοποιηθούν και οι δικοί μας ψηφοφόροι. Να γίνει και ούφο parade, ούφο pride. Δηλαδή σκέψου, υπαρετηθείτε, αλλά με άρματα αυτή τη φορά. Ούφο. Α, να μην ξεχάσω. Έχεις χαιρετίσματα από μια κούκλα, από τη βιτρίνα μιας μπουτίκ στα Πετράλωνα. Χαθήκατε και τέτοια. Γεια, λέει. Άγιο είχαμε. Καλησπέρα, καλησπέρα. Είναι παπαγαλάκια, δεν είναι πουλάκια. Συνάδελφοι. Ε? Είναι παπαγαλάκια, ναι. Πρώην συνάδελφοι. Πρώην συνάδελφοι. Πρώην συνάδελφοι. Εντάξει. Ευτυχώς. Έχεις γρήγορες ατάκες, έτσι. Έχεις εκπαιδευτεί. Τα έχω γραμμένα, έχω το κιού απέναντι. Να σου πω, εγκρεμότητες. Εκκρεμότητες. Εγκρεμότητες. Εκκρεμότητες. Τώρα μην μου το λες λάθος. Σε έχω σε 10 ηχητικά να λες εγκρεμότητες. Τώρα εκκρεμότητες με 2 κάπα. Εκκρεμότητες, εκκρεμότητες. Τι ποτάμεις? Αυτό δεν το ξέρω. Το έχω κάνει. Κλείνει. Πώς? Κλείνει. Τι το ποτάμι. Δεν έχω πει το ποτάμι. Όχι, όχι. Εγώ το λέω το τι ποτάμι. Κλείνει. Το κλείνετε. Το ποτάμι όχι, απλώς διαδίδουμε τις ιδέες μας σε νέα παιδεία. Ναι. Καλή ατάκα. Και καλά κάνετε. Καλή ατάκα, δεν λέω. Πόσοι έχουν μείνει τώρα, σε ταξί μπαίνετε? Στο ποτάμι? Ναι. Έχουν μείνει πάρα πολλοί. Σε όλη την Ελλάδα. Βουλευτές, τρεις, τέσσερις. Βουλευτές σήμερα. Δεν έχω ρωτήσει σήμερα. Νομίζω ότι είναι έξι πάντως. Ο Ψαριανός είναι ακόμα.
Ψαριανός είναι. Το Ψαριανό μην χάσεις. Ναι, ναι. Εντάξει, όλοι οι άλλοι να φύγουν. Ο Ψαριανός να μείνει. Τι μου λέει τώρα, ότι δεν είναι κεντροαριστερά αυτό που ανακάνετε? Δεν είναι κεντροαριστερά. Τι είναι? Είναι και κεντροαριστερά. Δηλαδή είναι και σοσιαλδημοκρατία και κεντροαριστερά και οικολόγοι και κεντρώοι και φιλελεύθεροι. Ναι. Ένα κόμμα που τα έχει όλα. Και τι κόμμα είναι αυτό, χωρίς ταυτότητα? Είναι ψέμα η ιστορία με τις ταυτότητες και ποτέ τα ελληνικά κόμματα δεν είχαν ταυτότητα. Αν εξαιρέσει το Κομμουνιστικό Κόμμα που έχει μια σαφή ταυτότητα και τους από εκεί, τους όξα από εδώ, οι υπόλοιποι δεν έχουν ταυτότητα, έχουν ψηφοφόρους. Και όπου πάνε οι ψηφοφόροι πάνε και οι ταυτότητες τους. Ο Τσίπρας ξεκίνησε αυτό που ξεκίνησε και κατάντησε σε αυτό που κατάντησε. Άρα εμείς εξ αρχής, επειδή ξέρουμε ότι τα πράγματα είναι πιο πολύπλοκα στη σημερινή εποχή. Είπατε να μαζέψετε από όλους τους ψηφοφόρους. Λοιπόν. Είπα να μαζέψω αυτούς που ο συνδετικός τους κρίκος δεν είναι ιδεολογία. Μολ. Είναι. Όχι, όχι, δεν είναι έτσι. Ο συνδετικός τους κύκλος. Ναι, ναι. Είπες και πριν σαφή, ενώ έπρεπε σαφή, δεν σε διόρθωσα, το άφησα. Ωραία. Θα τα κόψουμε στο μοντάζ, έχουμε συμφωνήσει. Ναι, ναι, ναι. Αλίμον. Ο συνδετικός κρίκος και όχι κύκλος. Ναι, ναι. Όλων αυτών είναι ότι πιστεύουμε στη λογική. Που είναι πάρα πολύ σπάνιο, ξέρεις, στην Ελλάδα αυτό. Δηλαδή είναι από μόνο του. Εμείς που προσπαθούμε. Και όλοι όχι, εμείς που προσπαθούμε ο καθένας ξεχωριστά. Ο Ραγκούσης πιστεύει στο σοσιαλισμό, είπε. Είναι κάτι άλλο. Καλά, ο καθένας... και ο Τσοβατζόπουλος πιστεύει στο σοσιαλισμό. Ναι, λέω ότι καθένας από τους 9 πιστεύει σε κάτι. Εγώ λοιπόν πιστεύω σε κάτι δυσέβρετο συμπέρασμα, που είναι η προοδευτική λογική. Να σου πω, είπε στο debate μας το όλοι Πασόκ. Τώρα μου τα αλλάζεις. Ναι, κοίτα, εγώ υπήρξα Πασόκ στα νιάτα μου, νιάτα μου. Που κολλάγες αφήσεις τότε. 16 μέχρι 18, ναι. Ναι. Τι αφήσεις έχεις κολλήσει, ποιο εννοώ? Όλων. Όντως. Όλων, ναι, ναι. Και δεν τράπηκες. Του Αντρέα, όχι, τότε ήταν, ένιωθα πολύ περήφανος. Τραγούδια τέτοια πηγαίνετε, συγκεντρώσεις, τραγουδάγατε, κάνετε. Προφανώς. Όλα αυτά τα... Είναι το μόνο που δεν αλλάζει. Τα τραγούδια του Μαρκόπουλου, του Ανδριόπουλου και του Μίκη, βέβαια. Θέλω να πούμε ένα του Πασόκ μαζί, να θυμηθείς τα παλιά. Όχι. Θέλω να συγκινηθείς. Δεν θέλω. Ο ήλιος ο πράσινος, ο ήλιος που ανατέλει μας οδηγεί. Δεν έλεγα τέτοια. Τι έλεγες? Λέγαμε κουρά. Λίγο πιο, ναι, κουλτούρα, πιο επαναστατικά. Είχες πει ότι αν πέσει το ποτάμι κάτω από 5% θα πας σπίτι σου. Όχι, δεν είχα πει αυτό. Τι είχες πει, άλλο είχες πει. Είχα πει ότι θέλω να πάρω 10%. Ναι. Και ότι οτιδήποτε άλλο θα ήταν ήττα. Ναι. Και ήταν ήττα. Και είχα πει ότι αν πάρεις 5%, θα στα λέω όλα εγώ. Κοίτα, μέχρι ενός σημείου είμαι αντικειμενικός δημοσιογράφος. Από τους καλούς, τα λέω. Τέτοια λοιπόν... σημειώστε το, θα πούμε και αστεία. Αντί λοιπόν... δεν πάνε μαζί και αντικειμενικός και δημοσιογράφος. Εντάξει. Είχα πει ότι, εάν πάρεις 5%, τα μεγάλα κόμματα θα σε στέλνουν για τσιγάρα. Κάτι τέτοιο είχα πει. ότι θα είσαι το παιδί για τις δουλειές. Αν έχεις τις δημοσκοπήσεις κάτω 5% και 4 βουλευτές στη Βουλή, 6, δεν σε στέλνουν για σιγάρα. Όχι. Δημοσκοπήσεις, αγόρι μου, είναι φωτογραφία της στιγμής, ξέρω. Όχι, δεν είναι δημοκρατία. Δεν είναι δημοκρατία. Δηλαδή, θα αποφασίζουμε βάσει τις δημοσκοπήσεις. Όχι, δεν αποφασίζουμε. Καλά, δημοκρατία δεν είναι να σου καρφώνεται και ένα μνημόνιο ή μια συμφωνία που ό,τι συμφωνία φέρει θα υπογράψω. Και αυτό δεν είναι δημοκρατία. Αλλά παρόλα αυτά, το δεχόμαστε να το λέμε δημοκρατία. Τι υπονοείς, ότι είπα κάτι λάθος εκείνες τις μέρες? Δεν είπες ότι θα έφερε μια συμφωνία ότι να είναι υπογράψει? Όχι, δεν είπα ότι να είναι. Διάφερε μια συμφωνία. Έχω πει, λοιπόν, σε εξειδωτό να το παίξεις, είχα πει, ήταν τότε που ήταν η συμφωνία του Γιούγκερ, και είχα πει φέρτε επιτέλους συμφωνία να την υπογράψουμε γιατί η χώρα καταραίει. Και το ίδιο μπορώ να υπερασπιστώ και σήμερα. Η συμφωνία του Γιούγκερ, ξέρεις, υπάρχει διχογνωμία, Γιούγκερ το λέμε εμείς, Γιούγκερ το λέμε εμείς. Ναι. Είναι πολύ καλύτερη από το μνημόνιο των μνημονίων του Τσίπρα. Παρ' όλα αυτά. Οι ίδιες πολιτικές πάνω κάτω, λιτότητα σε... περίπου, και φτώχεια. Περίπου. Αυτό τι καλύτερο. Περίπου τα ίδια θα ήταν, αλλά μην ξεχνάς ότι είμαστε σε μια χώρα που έχει ανάγκη τα μνημόνια για να μην παίρνουμε σύνταξη 45, έτσι. Με έναν τρόπο, μια λαμπάδα στη Μέρκελ πρέπει να την ανάψουμε, αφού έχουμε ανάγκη τα μνημόνια που μας σώζει. Την έχει ανάψει ο κύριος Τσίπρας προπολού, το είπε. Εγώ δεν έχω σχέσεις με την κυρία Μέρκελ, ούτε προσωπικές. Το μνημόνιο 3 το ψήφισες. Το μνημόνιο 3 το ψήφισα γιατί στην πολιτική φίλτατε. Να. Έχεις δύο επιλογές. Τις δυσάρεστες και τις καταστροφικές. Έχεις σπανίως τις καλές επιλογές. Δεν υπάρχουν. Εγώ πήγα σε μια δυσάρεστη επιλογή, κράτησα τη μύτη μου και ψήφισα το μνημόνιο του Τσίπρα γιατί η επόμενη λύση ήταν η δραχμούλα. Και δεν θα είχαμε ούτε το παγκάκι. Θα είχαμε κάψει και τα ξύλα σήμερα για φωτιά. Καλά, δεν θέλω να σταράξω. Υπάρχουν και άλλες επιλογές. Θα μπορούσαν να είναι τα συμφέροντα ενός συστήματος και τα συμφέροντα ενός λαού. Που δεν πέρασε το μυαλό κανενός. Ναι, αλλά τέλος πάντων. Ναι, είναι μια μεγάλη πολιτική κουβέντα αυτή, αλλά. Έχει τηθεί και στην Κίνα και στην Ρωσία. Ποια και Κίνα, στο Ιράν. Ποια Ρωσία, για ποιες περιόδους μιλάμε? Όχι, λέω για τώρα. Θα μου πεις ότι η Κίνα έχει κομμουνισμό τώρα.
Εκεί θα φτάσουμε. Ωραίο δεν ήταν αυτό. Να καλό ήταν, δεν λέω. Που βγήκε. Εντάξει, αν πάμε να φτάσουμε εκεί, να φτάσουμε, δεν λέω. Που βγήκε ο πρόεδρος και λέει ο δικός μας κομμουνισμός. Είδες και μετά μου λες για τα μπέλες. Ρε φίλε, αυτό που γίνεται στην Κίνα το ονομάζουν αυτοί κομμουνισμό. Καλά, στην Κίνα, άστα πούνε ό,τι θέλουν. Ναι, εντάξει τώρα. Άλλες συνθήκες, άλλες συγκυρίες. Καλημέρα σας. Καλημέρα, καλημέρα. Τι κάνουμε, τι ψηφίζετε. Ποτάμι, είναι δική μου, τι έχω βάλει και περνάνε από εδώ. Τι ψήφισες. Το θέμα του καμένου στο Λονδίνο με την Μπάρμπι και το καζίνο. Πόσο να το κάνω? Μικρό, πολύ μικρό, σχεδόν 12. Δηλαδή, προτείνω να μην το κάνουμε, νομίζω δεν είναι θέμα. Δεν είναι θέμα που ο υπουργός εψώνιζε Μπάρμπι στο Λονδίνο και έπαιζε στο καζίνο. Για μένα δεν είναι θέμα. Ο κόσμος θέλει άλλα, γιώστε το. Άλλωστε, στο κανάλι μας πια θα έχουμε ειδική εκπομπή, χορηγούμενη από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Νομίζω μόλις αρχίζει. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή των ενόπλων δυνάμεων με αρετή και τόλμη. Είμαι η νέα παρουσιάστρια της εκπομπής μετά από εντολή του Υπουργού Εθνικής Άμυνας Πάνου Καμένου. Σήμερα θα δούμε τον Υπουργό μας που επισκέφτηκε στρατιωτικές μονάδες και επιχείρησε να ζεστάνει τις καρδιές και τις μηχανές των μαχητών και των μαχητικών μας, αλλά και τα καζάνια του συσιτίου. Ξεκινάμε με τις 5 στολές παραλλαγής που φόρεσε στα ελληνοτουρκικά σύνορα, θέλοντας έτσι να δώσει ένα ηχηρό μήνυμα στην προκλητικότητα της Τουρκίας. Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση. Ινά! Τα... Απάντω! Τα τυχερά παιχνίδια θέλουν ψυχραιμία. Τζογάρετε υπεύθυνα. Ανέλ. Όπα, όπα, φίλε! Είναι σφουγγαρισμένα. Πού πας, wet floor? Ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Δεν μου θυμίζεις κάτι, είσαι και κοινή φάτσα. Δημοσιογράφος. Φτασμένος. Έχω λιώσει τσαρούχι εγώ στο ρεπορτάζ. Μπράβο, αλλά εδώ έχω σφουγγαρίσει. Να σου πω, σε βλέπω και έτσι θρασί. Χρειαζόμαστε κάποιον. Θες να κάνεις μια κομπή και εσύ στο κανάλι? Τι ημέρα? Τρίτη. Τρίτη δεν έχω τίποτα να την κάνω. Και τι εκπομπή? Ανασκόπηση. Κάνε μια ανασκόπηση της επικαιρότητας. Και τι να λέω? Ξέρω εγώ, πες ό,τι θες για την επικαιρότητα. Πες για την αξιολόγηση. Οκ, εντάξει. Θα την κάνω. Στον πόμο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του σταθμού μας. Ακολουθούν οι τίτλοι των ειδήσεων. Το παράδειγμα του βομβαρδισμού της Ιουγκοσλαβίας για την ανεξαρτητοποίηση του Κωσόβου ζητά το ΝΑΤΟ να εφαρμοστεί και στην Ισπανία για την ανεξαρτησία της Καταλωνίας. Έναντι 2,4 δισεκατομμυρίων ευρώ πουλήθηκε η Μακρόνισος σε Έλληνα επιχειρηματία για την κατασκευή εμπορικού κέντρου. Νέες αλλαγές στον ΚΟΚ. Βαρύτατα πρόστιμα θα πληρώσουν όσοι οδηγοί τρέχουν και δεν φτάνουν σε κατοικημένες περιοχές. Επίσης, θα αφαιρούνται οι πινακίδες σε όσους δεν έχουν περάσει κταίο το ηλεκτρονικό τους τσιγάρο ή το ηλεκτρονικό τους εισιτήριο. Διατροφή μαμούθ ζητάει δίκη στα μάτια από τον Άκη Τσοχατζόπουλο και αποζημίωση για ηθική βλάβη. Οι καμήλες που έδωσαν το παρόν στη συναυλία του Αντώνη Ρέμου στη Μύκονο είχαν ουρά μεγαλύτερη από το σταθμό του Μετρό Πανόρμου. Κούκλα βιτρίνας σε μπουτίκ στα Πετράλωνα δηλώνει. Με παρενόχλησε σεξουαλικά σε ηλικία 16 ετών ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Έρευνα σοκ που ανατρέπει τα δεδομένα. Οι πρωτόπλαστοι ήταν ο Αβάμ και ο Γιώργος. Εύα έλεγε ο Γιώργος το φίδι του και Εμίλιο το μήλο. Τρεις νεκροί και 5 τραυματίες έπειτα από επίθεση που δέχθηκαν από καμικάζι ορθοφωνίας στα μαθήματα της ελληνικής αγωγής. Στο κινητό του δράστη βρέθηκαν φωτογραφίες από το γνωστό reality Show You Think You Can Dance και από την εκπομπή «Η στιγμή της αλήθειας». Κύριε Υπουργέ, από 12 νέας ευθύμης Καρατσούτσες. Αισθάνεται χαρούμενος στην τοποθεσία στρατόπεδο επειδή μόλις αγόρασε το σπίτι της Μπάρμπι από τα Χάροντς. Από εδώ ο αρχιλογίας Λουλές Καρατζάς. Γκρουπιέρι σε καζίνο. Να τον προτιμήσετε. Αξιολόγηση. Είναι όπως όταν αξιολογείς τον Ταρίφα με το taxi beat. Μόνο που με το που τελειώνει η κούρσα του κλέβεις το πετρέλαιο και του σκάς και τα λάστιχα. Ας δούμε τι έχουμε ψηφίσει. Πρέπει να ενεργοποιηθεί το υπερταμείο γιατί έχουμε να πουλήσουμε ΔΕΣΦΑ, ΟΣΑ, ΟΣΕ, ΕΛΤΑ, ΕΙΑΘ, ΕΙΔΑΠ, ΕΛΒΟ, ΔΕΗ, ΕΤΒΑ και ΒΙΠΕ. Ευτυχώς παραμένουν τα αρχικά στις εκφράσεις LOL, OMG και BFF.
Περικοπές στις συντάξεις. Λογικό. Δεν το ήξερα, να πληρώνω εγώ το σκι του κολόγερου. Περικοπή του επιδόματος θέρμανσης. Να κάτσεις με τη στολή του σκι στο σπίτι, παππού. Κατάργηση στην έκπτωση φόρου για ιατρικές εξετάσεις. Ψόφα, παππού. Νέα μείωση του ΕΚΑΣ. Ναι, γιατί το παίρνανε και το δίνανε χαρτζηλίκι στα εγγόνια για να ψηφίζουν από το κινητό να μείνει ο Αϊβάζης. Νέες επιβαρύνσεις για τους ελεύθερους επαγγελματίες. Προκαλούν κι αυτοί. Μείωση αφορολογήτου. Να και μια μείωση επιτέλους. Και ξεκινούν οι ηλεκτρονικοί πληστηριασμοί. Κακά τα ψέματα. Αυτό που ονομάζουν αξιολόγηση είναι εκπαίδευση για να υποτιμάς τον εαυτό σου και να επιζητείς την τιμωρία. Οι θεσμοί επιστρέφουν τέλη Νοέμβρη. Πάνω που θα στολίζω. Χω, χω, χω. Τι γίνεται στο κανάλι. Όλοι παίρνουν εκπομπές. Είσαι ξανθιά, παίρνεις εκπομπή. Έχεις τατουάζ, σου κάνουν τεμενάδες. Φοράς φουστανέλα, γίνεσαι προϊστάμενος. Σε ποιον δεν κάτσαμε, γάμο το κερατό μου. Πείτε μου, σε ποιον πρέπει να κάτσω για να πάρω έστω ένα δελτίο ειδήσεων. Μεσημεριανός, τη χειρότερη. Τηλεόραση βλέπεις? Δεν βλέπω τηλεόραση. Δεν βλέπω καν ειδήσεις. Και δεν βλέπω ποτέ, να σου πω κάτι, ναι. Δεν βλέπω ποτέ εμένα στη τηλεόραση. Το έχει πει και κάποιος άλλος αυτό, δεν ξέρω. Το διάβασα πρόσφατα. Εγώ. Εσύ το έχεις πει. Ναι. Ότι δεν βλέπεις εσένα. Μπορεί να διάβασες κάποιες ρίσεις μου, ναι. Ναι. Για πες. Καλά, κι άλλοι δεν σε αντέχουμε. Αλλά ούτε εσύ αντέχεις. Δεν αντέχω να βλέπω τον εαυτό μου, ναι. Γιατί... αν δοκίμαζες να κάνεις καλή δουλειά. Διακρίνω μικρά λάθη, διακρίνω αυτά, δεν το βλέπω. Δεν... Ελληνοφρένεια βλέπεις? Έχω δει, αλλά δεν βλέπω με την έννοια πότε την έχει να πάω να τη δω. Την Τρίτη, στις 11, να ξέρεις. Εντάξει, θα σου συνιστούσα να δεις. Ναι. Τουλάχιστον και μια βλέπω, Τρίτη. Βλέπω, μερικές φορές βλέπω. Αλλά σου λέω, βλέπω αποθαυματικά τηλεόραση. Ποιον πολιτικό θαυμάζεις στην Ελλάδα, πέρα από το Σμίτη? Που είναι ο ανιψιός μου. Που είναι θείος μου, τι είναι? Ξέρω εγώ, είναι θείος. Όχι, το λέω, γιατί αφού αρχίζουμε τα fake news, να τα πούμε όλα. Ναι, είναι της μόδας. Ναι, ναι. Για πες. Θαυμάζω στις μέρες μας την τόλμη του Μακρόν. Α. Ναι. Γιατί? Αυτό είναι. Που είναι Μερακλής. Που είναι Μερακλής, που είπε τα σωστά, που έχουμε τη λύση του, γιατί απέναντι έχουμε την άλλη λύση της Γερμανίας που είναι πολύ πιο δυσάρεστη. Και που δεν αφήνει και την τρίτη ηλικία παραπονεμένη σεξουαλικά. Και είναι και ένας άνθρωπος έτσι που έχει... Μερακλής. Το έκλεισε όλο. Ναι. Ναι, αυτό. Θα σου πω μερικά ονόματα. Ναι. Καμένος. Υπαρχηγός στο κυβερνητικό σχήμα, ακροδεξιός. Τι θα δεινώσουν εσύ άμα ήσουν καμένος? Ποια θα ήταν η αγαπημένη σου στολή? Τι να ντυθώ εγώ? Ναι. Τι στολή θα σου άρεσε? Πες ότι ήσουν καμένος. Μα είναι δυνατόν να μου λες να είμαι καμένος? Δεν έχω σκεφτεί ποτέ να μπω στα παπούτσια. Στη θέση του καμένου, ας πούμε, υπουργός αμήνης. Ποια θα ήταν η αγαπημένη σου στολή? Ναύαρχος? Αρχηγός ΓΕΘΑ? Δεν θα την νόμουν. Κολομπίνα? Δεν θα την νόμουν και δεν νομίζω ότι ο υπουργός αμήνης σε μια δημοκρατία πρέπει να ντύνεται. Σε ενοχλεί που ντύνεται δηλαδή. Ναι, ναι. Η Φόφη? Τι? Μια χαρά ντύνεται η Φόφη. Καλά, ναι, σαν να έχει κάθε Κυριακή βαφτίσια. Αλλά τέλος πάντων, πώς σου φαίνεται, ενώ τη γνώμη σου νόμιζε? Κοίτα, δεν μπορώ να σου μιλήσω τώρα για αυτούς που είμαστε απέναντι σε 4 μέρες εκλογές. Γιατί άμα πω κάτι καλό είναι ότι εκθιάζω την επιλογή και θεωρώ ότι πρέπει να είμαστε δίδυμο. Αν σου πω κάτι κακό, θα μου πεις, ας πούμε, ότι το λες γιατί είσαι αντίπαλος. Είσαι κατά της οικογενειοκρατίας ή υπέρ? Είμαι κατά της οικογενειοκρατίας. Ωραία, ευχαριστώ για την απάντηση, γιατί Φόφη. Και είμαι κατά των ανειδίκευτων στην πολιτική. Α. Δηλαδή αυτών που μπαίνουν στην πολιτική δεν έχουν παραμένουμε στο θέμα τους. Φόφη. Χαίρομαι. Όχι, παραμένουμε στη μισή κυβέρνηση. Τον ρατσιστικό και ομοφοβικό οχετό του Λεβέντη για τους διεμφυλικούς, τον άκουσες? Δεν τον άκουσα, γιατί δεν... Έχετε κουράγιο τώρα εσείς ακούτε το Λεβέντη? Εντάξει. Εγώ πήρα στάση... Το ψήφισε ο κόσμος, όπως ψήφισε και εσάς, σας ακούμε. Εγώ πήρα ξεκάθαρη στάση για αυτά τα ζητήματα στη Βουλή, όπως ξέρεις, γιατί τόλμησα, πήγα εκεί, είπα την άποψή μου, ψήφισα. Έκανα μια... Το ψήφισε το νομοσχέδιο? Το ψήφισε το νομοσχέδιο, ναι. Μπάφο, έχεις κάνει? Μου έχω κάνει. Ναι. Υπάρχει κάτι? Στο πάρκο είμαστε, κάτι το βρούμε. Φέραμε μεταξύ μας. Έχω κάνει, αλλά δεν ήμουν από τους φανατικούς. Γενικά δεν... Με φτιάχνει πραγματικότητα, δεν φτιάχνει τίποτα άλλο. Ναι, είναι ωραία τόπα. Ούτε πάρα πολύ αλκοόλ, ούτε... Ωραία. Να έχουμε μια... Είσαι υπέρ να έχουμε μια γλάστρα στο μπαλκόνι? Εγώ είμαι υπέρ της αποποινικοποίησης των ουσιών. Για φαρμακευτικούς λόγους ή έτσι κι αλλιώς? Για ιατρικούς ή έτσι κι αλλιώς? Και για ψυχαγωγικούς λόγους.
ότι αν έκανε και ένα τσιγάρο ο Κυριάκος, θα περνάγαμε καλύτερα. Όχι, ας το Κυριάκο τώρα, μην τα πειράζει. Είναι πολύ σοβαρό. Για μα είπε τον εξωγήινο χωρίς μπάφο. Είναι πολύ σοβαρό το θέμα. Ωραία. Όμως, τι ψυχαγωγικός. Πρέπει να βρούμε ένα φράγμα για τα παιδιά. Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση. Ψηφίζουμε Φόφη. Ψηφίζουμε Γιώργο Καμίνη για την Ενωμένη Κεντροαριστερά. Κρέας ή ψάρι? Ψάρι. Ψήνεται και από τις δύο πλευρές? Το ψητό ψάρι, ναι. Α, Μερακλής. Εντάξει, να σου πω, είσαι αντισπισιστής. Δεν τη ξέρω τη λέξη. Αντί. Καλά, δεν ξέρεις τον γκρεμότητες, θα τους πιστείς, τα ξέρεις. Το είπα πριν σωστά. Θα το βάλεις. Ναι, επειδή στο πάνε. Όχι, όχι. Ναι. Μου έχεις δώσει ερωτήματα. Όχι, στο πάνε να το έχουν διορθώσει από τότε. Όχι, όχι. Κάνω πολλά λάθη, να σου πω κάτι. Γιατί είσαι άνθρωπος, για ξέρω. Όχι, για να είσαι πιο γήινος με τον κόσμο. Δεν είμαι άνθρωπος. Α, τι. Έχω... Καλά, πολιτικός είσαι και εγώ δεν πιστεύω ότι είσαι άνθρωπος. Δεν γράφω... Τους λόγους. Θα τους γράψω. Τι δεν γράφεις τους λόγους. Δεν γράφω πεζά. Α. Γράφω μόνο κεφαλαία. Δεν ξέρω προπαίδεια. Σου λέω όλα αυτά τα πράγματα. Έλα, γράψω μου κάτι. Τι θα σου γράψω. Ένα αυτόγραφο, ξέρω. Ένα τραγούδι. Κάτι καλό. Γιατρός είσαι, πες αλήθεια. Όχι. Κατά βάθος είσαι γιατρός. Δεν είναι αυτό. Αυτό γιατρού είναι. Δεν μπορώ να γράψω πεζά. Ωραία. Θες να μου κάνεις μια μετάφραση? Δεν ξέρω αν μιλάμε για τα σημαντικά. Ποια είναι τα σημαντικά? Ήσουν ο οπαδός του Άκη. Ποτέ. Όχι. Ποτέ. Με τους άλλους ήσουνε. Μα δεν... Στο Σιμίτι της Άκης, ποιον ήθελες, στο Σιμίτι? Το Σιμίτι. Ήμουνα τότε στο Sky, ναι. Και ήμουνα η μόνη εκπομπή που έλεγε ότι πρέπει να κερδίσει ο Σιμίτης. Ναι. Μάλλον η μόνη εκπομπή. Και δεν σου λέω ψέματα, γιατί ξέρεις, τώρα μπορούμε να λέμε όλοι ότι κανείς δεν ήταν με τον Άκη. Πολεμήθηκε ο Σιμίτης, να τα πούμε για αυτά. Ναι, πολεμήθηκε πολύ αυτό. Από το σύστημα. Όχι, αλλά στην ιστορία Άκη Σιμίτη υπήρξε ένα ολόκληρο μεντιακό κατεστημένο που ήταν με τον Άκη. Τώρα κάνουν ότι κανείς δεν τον ξέρει. Έτσι. Ο Άκης ενίσχυε εφημερίδες, τα ξέρεις αυτά. Ναι. Συνήθισε δηλαδή... με το Σιμίτη. Δεν νομίζω ότι ο Σιμίτης. Ο Σιμίτης μπορεί να έχει άλλα προβλήματα, αλλά όχι ότι. Που τον πολέμησε, ας πούμε, στεναρά ο Ψυχάρης, ξέρω εγώ, και όλα τα μηδιακά κατεστημένα. Όχι, όχι. Δεν είχε. Δεν νομίζω ότι είχε ακουστεί ποτέ για το Σιμίτη θέμα διαφθοράς, οικονομικής διαφθοράς. Ήσουν εξωτερικό χρόνια? Όχι, εδώ. Α. Οικονομικής διαφθοράς? Όχι, δεν ξέρω. Δεν υπάρχει. Τσουκάτος, Τσοχατζόπουλος, Μαντέλης, Παπαντονίου. Τίποτα δεν είχε ακουστεί γενικώς. Τα έχω πει, τα έχω πει. Και φαντάζομαι και ο Σιμίτης ούτε και αυτός δεν είχε ακούσει. Τα έχω πει, ναι. Όλα τα έχω πει. Ναι. Υπουργοί και συνεργάτες του Σιμίτη. Και έχω γράψει άρθρο, ναι. Και έχω γράψει άρθρο τότε ότι ένας πρωθυπουργός δεν μπορεί να λέει ότι δεν ήξερα. Θα ξανά έκανες εκπομπή με τον Μιχαλολιάκο κρατώντας την κούπα της Χρύσης Αυγής και πίνοντας καφέ από αυτήν? Θα ξανά έκανα εκπομπή με τον Μιχαλολιάκο. Ναι. Η εκπομπή με τον Μιχαλολιάκο ήταν μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Όχι με όρους θεματικότητας, αλλά γιατί για πρώτη φορά τέθηκαν όλα τα ζητήματα που σήμερα συζητάμε για τη Χρυσή Αυγή. Δεν υπήρχε κανένα ερώτημα γλυφτικό, δηλαδή δεν ήταν τα ερωτήματα πώς περνάτε στις διακοπές. Ήτανε ότι έχετε εγκληματικές ομάδες που κυνηγάνε μετανάστες σε όλη τη χώρα, είσαστε θειασότης του Χίτλερ. Και μαχαιρώνουν και σκοτώνουν. Και αυτά, αυτά. Ναι. Το τέρας δεν το κρύβεις, το τέρας το δείχνεις και του λες ευθέως και τολμηρά τα πράγματα απέναντί του. Έπινες παρόλα αυτά καφέ από την κούπα με το σύμβολο της αυτής της εγκληματικής οργάνωσης. Να σου πω. Που σημαίνει πολλά άλλα. Όχι, δεν σημαίνει τίποτα. Όχι, ενώ αυτό το σύμβολο εννοώ. Σημαίνει προφανώς, και πολλά άλλα. Προφανώς. Την κράτησες την κούπα? Όχι, δεν έχω σουβενίρ από. Φασίστες. Από φασίστες.
Βλέπουμε εδώ τον Βασίλη Τσάρτα, τον Έλληνα Διεθνή Μέσο, έναν καθαρό Έλληνα από την Αλεξάνδρεια Ημαθίας, έναν νέο Μεγαλέξανδρο του γηπέδου. Καρφώνει στο διαιτητή το τείχος των αντιπάλων, δεν κάθονται καλά εκεί πέρα. Καλά κάνει, γιατί στο τείχος δεν είναι Έλληνες, δεν είναι Έλληνες, είναι μαύροι, μαύροι είναι, μαύροι. Ένας, δύο, τρεις, τέσσερις μαύροι στο τείχος. Ο Βασίλης ζητάει να πάνε στη χώρα τους. Παρ' όλα αυτά θα εκτελέσει το φάουλος γνήσιος Έλληνας. Γκολ! Μπράβο, μπράβο Βασίλη! Σήμερα εκτελείς τους μαύρους. Αύριο κάθε 11χρονο Αφγανόπουλο που θα τολμήσει να σηκώσει την ελληνική σημαία. Τσαρτακούλ, στείλ του στην Καμπούλ. Πάμε. Πάμε. Μαγειρεύεις? Μαγειρεύω, μαγειρεύω. Ειδήσεις? Όχι πια. Α, ναι. Τα έκανες ό,τι να κάνεις. Το έκανα παλιά, ναι. Να σου πω. Τώρα μαγειρεύω ψάρια. Πώς θες να σε θυμούνται? Ένας άνθρωπος που τόλμησε να... να πει σε κομβικές στιγμές για τη χώρα. Κάποιες αλήθειες. Κάποιες αλήθειες. Έστω κάποιες αλήθειες. Δεν είναι και λίγο, ξέρεις, στην ελληνική πολιτική. Ναι, εντάξει. Τι είπες όταν ήσουν, εννοείς στην τηλεόραση ή τώρα στη Βουλή? Όχι, τώρα για τη Βουλή λέω. Α, αλλά και για την τηλεόραση το λέω. Α. Και για τηλεόραση δεν έχω κάνει λίγα. Έδινα πολύ συχνά τον λόγο σε αυτούς που δεν τον είχαν. Ξέρεις. Από φυλακισμένους μέχρι γυναίκες. Τέλος πάντων. Ευχαριστώ που ήρθες. Γεια.